Αχ, σύρε να φέρεις το γιατρό. Άιντε το γιατρό, τον Νικόλη. Νικόλη, δύσκολο. Έχω όμως σε Θεοτόκη. Άιντε που είναι όμορφο παιδί. Πες μας, γιατρέ, με τον ειδικευόμενο παιδοχειρουργό Θεοτόκη Μιχαλάτο. Παρασκευή 15 Μαΐου, τρίτη εκπομπή «Πες μας γιατρέ», και σήμερα έχουμε την ιδιαίτερη χαρά να φιλοξενούμε στην εκπομπή μας την κυρία Δασκαλάκη Σοφία, επικουρική ιατρός του τμήματός μας. Καλησπέρα Σοφία. Καλησπέρα σας. Σημερινό θέμα της εκπομπής για το οποίο θα μας μιλήσει η Σοφία είναι η βουβονοκύλη. Σοφία, έτσι θα θέλαμε με όσο πιο απλά και κατανοητά λόγια για τους γονείς που μας ακούνε να μας πεις λίγα λόγια για το τι είναι και πού οφείλεται η βουβονοκύλη. Η βουβονοκύλη είναι η συχνότερη μορφή κύλης στα παιδιά. Οφείλεται σε ανατομικής φύσεως ανομαλία, δηλαδή μη σύγκληση των βουβονικών πόρων, μένει ανοιχτός ο ελιτροπεριτοναϊκός πόρος και κατά αυτόν τον τρόπο γίνεται μία διόγκωση στις βουβονικές χώρες, δηλαδή στα δύο πλάγια μέρη της κοιλιάς και στο κάτω μέρος, που εμφανίζεται κατά τη διάρκεια του κλάματος, του γέλιου ή πίεσης και εξαφανίζεται κατά τη διάρκεια της ηρεμίας. Στα αγοράκια μπορεί αυτή η διόγκωση να εμφανιστεί στο όσιο, οπότε τότε μπορούμε να την πούμε και όσιο βουβονοκύλη. Είναι γενικά ένα συχνό πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε στην παιδοχειρουργική. Η βουβονοκύλη διαπιστώνεται στο 5% των τελειόμενων νεογνών και είναι 5 με 10 φορές συχνότερη στα αγόρια από ό,τι στα κορίτσια. Εμφανίζεται με διπλάσια συχνότητα δεξιά και ένα ποσοστό 10% εμφανίζει την κύλη και στην άλλη πλευρά, είτε ταυτόχρονα είτε μεταγενέστερα. Το ποσοστό αυτό φτάνει στο 50% όταν το νεογνώ είναι πρόωρο. Όπως προαναφέρθηκε, η βουβονοκύλη δεν είναι αποτέλεσμα της χαλάρωσης του κοιλιακού τυφώματος, αλλά της μη σύγκλησης του βουβονικού πόρου, δηλαδή μια μη ολοκληρωμένη διεργασία σύγκλησης του βουβονικού πόρου κατά τη διάρκεια της εμβρυϊκής ζωής του παιδιού. Ένας γονιός, δηλαδή Σοφία, τι θα περιμένουμε να δει στο μωράκι του για να πάει το μυαλό του για βουβονοκύλη και σε ποια ηλικία? Η βουβονοκύλη στα περισσότερα μωρά εμφανίζεται στους 3 πρώτους μήνες της ζωής τους, σαν αυτή τη διόγκωση που είπαμε στις βουβονικές χώρες. Αυτή η διόγκωση γίνεται πιο έντονη, το μωρό κλαίει όταν σφίγγεται και υποχωρεί όταν το μωρό ηρεμήσει. Η βουβονοκύλη στα μωρά δεν πονάει και δεν συνοδεύεται από κάποια ιδιαίτερη διαθεσία. Φυσικά, εάν η βουβονοκύλη εξελιχθεί σε περισφιγμένη βουβονοκύλη, τότε το παιδί θα παρουσιάζει έντονα συμπτώματα με πόνους, εμέτους, πυρετό, μετεωρισμό ή και δυσκολία στην αφόδευση, ενώ η διόγκωση στην κύλη γίνεται πιο σκληρή. Ωραία. Η διάγνωση πώς γίνεται από εμάς, Σοφία? Η διάγνωση της βουβονοκύλης μπαίνει συνήθως είτε από το γονέα που έχει δει τη διόγκωση στο παιδί του, είτε κατά την τακτική παιδιατρική εξέταση από τον παιδίατρο, το οποίο το παραπέμπει στον παιδοχειρουργό με την υποψία μιας βουβονοκύλης. Είναι μια κλινική διάγνωση και αφορά την ψηλάφιση της κοιλιακής χώρας είτε του οσχαίου, δηλαδή εκεί που εμφανίζεται η διόγκωση. Από ό,τι κατάλαβα λοιπόν, το βασικό πρόβλημα και αυτό που θα πρέπει να φοβόμαστε εμείς ως γιατροί αλλά και οι γονείς είναι η περίπτωση το να γίνει η βουβονοκύλη περισφιγμένη. Το έχω καταλάβει σωστά? Ακριβώς. Η περίσφιξη είναι το βασικό πρόβλημα που μπορεί να δημιουργηθεί στη βουβονοκύλη. Δηλαδή το έντερο ή το όργανο να παγιδευτεί μέσα στον κοιλικό σάκο και να μην μπορεί να επιστρέψει στην κοιλιά. Εάν τώρα το όργανο, συνήθως έντερο ή στα κοριτσάκια ακόμα και η οθήκη, περισφιχθεί μέσα στον κοιλικό σάκο, αρχίζει σταδιακά να επηρεάζεται η αιμάτωσή του. Όταν γίνει αυτό, τότε η διόγκωση γίνεται σκληρή,
δημιουργούνται έντονα σημεία πόνου, το παιδί είναι ανήσυχο όπως είπαμε πιο πριν και είναι μια εικόνα που πρέπει αμέσως να αντιμετωπιστεί από ειδικό γιατρό. Αλήθεια, η συχνότητα αυτής της επιπλοκής, δηλαδή το να έχουμε ένα παιδάκι με περισφυγμένο βουβονοκύλι, είναι μεγάλη? Η συχνότητα περίσφυξης είναι συνολικά στο 15% επί το συνόλου των κιλών στα παιδιά, με τη συχνότητα να είναι ιδιαίτερα αυξημένη στον πρώτο χρόνο της ζωής και τα κορίτσια να παρουσιάζουν πιο συχνά περίσφυξη από τα αγόρια και είναι συνήθως αντιστρόφως ανάλογη με την ηλικία του παιδιού. Νομίζω είναι αυτό δηλαδή που ανέφερες πριν, ότι όσο πιο πρόωρο είναι το παιδάκι τόσο μεγαλύτερη και η συχνότητα, έτσι? Ναι, ακριβώς. Και μετά από αυτό το σύντομο μουσικό διάλειμμα και πηγαίνοντας προς το τέλος της εκπομπής μας, θα θέλαμε λίγο να μας πεις, Σοφία, έχει γίνει διάγνωση στο παιδάκι, ποια είναι τα επόμενα βήματά μας, δηλαδή η αντιμετώπιση και η θεραπεία της βουβονοκύλης? Η αντιμετώπιση και η θεραπεία της βουβονοκύλης στα παιδιά, όπως και στους ενήλικες δηλαδή, είναι χειρουργική. Το παιδί εισάγεται στο νοσοκομείο, η επέμβαση γίνεται πάντα υπό γενική αναισθησία και παραμένει στο νοσοκομείο 4 με 6 ώρες μετά την επέμβαση και επιστρέφει στο σπίτι του. Όταν κάποιο παιδί παρουσιάσει περίσφυξη, θα πρέπει να διακομιστεί άμεσα στο νοσοκομείο. Ο παιδοχειρουργός σε αυτήν την περίπτωση θα πρέπει να προσπαθήσει να ανατάξει την περίσφυξη με εξωτερικούς χειρισμούς. Η μέθοδος αυτή συνήθως έχει επιτυχία 95%. Εάν γίνει ανάταξη με χειρισμό, το παιδί θα παραμείνει στο νοσοκομείο 1 με 2 ημέρες και κατόπιν θα γίνει η χειρουργική διόρθωση της βουβονοκύλης. Εάν όμως ο χειρισμός αποτύχει, τότε το παιδί θα οδηγηθεί επειγόντως στο χειρουργείο για να γίνει άμεση αποκατάσταση και διόρθωση της κύλης. Η επικρατούσα άποψη είναι για τις πιο ασυμπτωματικές κύλες να χειρουργούνται μέσα σε ένα παράθυρο το πολύ 2 εβδομάδων από τη στιγμή που θα διαγνωστούν. Εξαίρεση αποτελούν τα πρόωρα νεογνά όταν η κύλη διαγνώσκεται κατά τη γέννηση. Καλό είναι η διόρθωσή τους να γίνεται κατά τη διάρκεια της παραμονής του νεογνού η μονάδα νεογνών. Κλείνοντας λοιπόν, τι επιπλοκές θα πρέπει να γνωρίζουν και να περιμένουν οι γονείς από την επέμβαση διόρθωσης της βουβονοκύλης? Η επέμβαση διόρθωσης βουβονοκύλης θεωρείται μια επέμβαση ρουτίνας πλέον και έχει πάρα πολύ ψηλά ποσοστά επιτυχίας. Παρ' όλα αυτά είναι μια επέμβαση και σε όλες τις επεμβάσεις καταγράφεται διεθνώς ένα ποσοστό υποτροπής της κύλης με 1 με 2%. Δεν πρέπει να συγχαίουμε σαν υποτροπή χειρουργηθήσας κύλης την εμφάνιση της βουβονοκύλης στην άλλη πλευρά. Φυσικά, όπως σε όλα τα χειρουργικά τραύματα, υπάρχει η πιθανότητα μιας αιμορραγίας ή να γίνει ένα μικρό αιμάτωμα δηλαδή στην περιοχή, ένα μικρό είδημα στην περιοχή ή ακόμα και να διαποιηθεί το τραύμα. Τέλεια, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σοφία, για όλες αυτές τις πολύ σημαντικές πληροφορίες, οι οποίες ελπίζουμε να έχουν καλύψει το μεγαλύτερο κομμάτι απορριών των γονιών. Εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και ελπίζω να βοηθήσαμε τους γονείς να ξεαγχωθούν κυρίως και να κατανοήσουν τι ακριβώς πρόκειται να συμβεί στο παιδάκι που θα διαγνωστεί με τη βουβονοκύλη. Σε ευχαριστούμε πολύ.